Ένας άντρας παθαίνει μεγάλο σοκ όταν του λένε ότι το μωρό του πέθανε κατά τη διάρκεια του τοκετού. Ζει με τις οδυνηρές και στοιχειωμένες αναμνήσεις του νεκρού μωρού του. Ο νέαρχος ήταν στην πτήση του εκείνη την ημέρα και ονειρευόταν πως σε λίγες ώρες θα ήταν αγκαλιά με το νεογέννητο μωρό του. Ήταν το πρώτο του παιδί με τον έρωτα της ζωής του, τη σύζυγό του Άντρεα, η οποία γέννησε πριν από μία εβδομάδα ενώ εκείνος έλειπε σε επαγγελματικό ταξίδι. Με μεγάλες προσδοκίες, ο νέαρχος έφυγε από το αεροδρόμιο για να δει τη γυναίκα και το παιδί του. Ήταν τόσο ενθουσιασμένος και έσπευσε στο σπίτι με παιχνίδια και μια καρδιά γεμάτη χαρά, μόνο και μόνο για να μάθει ότι το μωρό του είχε πεθάνει κατά τη διάρκεια του κετού και είχε ήδη αναπαυθεί. Ο νέαρχος κατέρευσε και έκλαιγε. Είχε ετοιμάσει μια μακρά λίστα με τα απαραίτητα για το μωρό που θα ψώνιζε. Είχε μεγάλα σχέδια για το παιδικό δωμάτιο και είχε πάρει ακόμα και μια μεγάλη άδεια πατρότητας. Ήταν συντετριμμένος. Ήταν αυτός ή αυτή, φώναξε στην Άντρεα. Ήταν κορίτσι, ένα όμορφο κοριτσάκι, αγάπη μου. Είχε τα μάτια και τη μύτη της. Μας έμεινε ορφανή, μας άρπαξε την ευτυχία. Λέγοντας τα λόγια αυτά, έκλαιγε με λυγμούς η Άντρεα. Ο νέαρχος ήταν συντετριμμένος. Δεν μπορούσε να συνέλθει για να δει το παιδικό δωμάτιο ή να μαζέψει όλα τα παιχνίδια που είχε πάρει για το μωρό του. Μισούσε να βλέπει τον εαυτό του στον καθρέφτη. Διάφορα συναισθήματα πόνου και θυμού τον καταδίωκαν, καθώς καταριόταν το πεπρωμένο που το έκανε αυτό. «Μωρό μου, γιατί δεν με περίμενες να γυρίσω σπίτι?» φώναξε σε ένα μικρό τάφο που του έδειξε η Άντρεα εκείνο το βράδυ στο νεκροταφείο. 2 χρόνια αργότερα, ο νέαρχος άρχισε σιγά σιγά να βρίσκει τα πατήματά του. Είχε ακόμα ελπίδες να αποκαταστήσει την πατρότητά του και σχεδίαζε ένα ακόμη μωρό με τη γυναίκα του. Αλλά η Άντρεα απέρριψε τις ιδέες του, λέγοντας ότι έπρεπε να πάρουν προφυλάξεις και να αποφύγουν ξανά την εγκυμοσύνη. «Αγάπη μου, οι γιατροί με συμβούλευσαν να επιλέξω την αντισύλληψη. Είπαν ότι είμαι πολύ αδύναμη για να γεννήσω άλλο ένα παιδί και ότι ο τοκετός θα μπορούσε να είναι περίπλοκος», του εξήγησε. Ο νέαρχος φανταζόταν ότι όλος ο κόσμος του γκρεμιζόταν αφού άκουσε τη σύζυγό του. Αγαπούσε τα παιδιά και τον πονούσε βαθιά η σκέψη ότι δεν θα μπορούσε να αποκτήσει κανένα. 12 χρόνια πέρασαν από τότε, αλλά το οδυνηρό κενό συναίσθημα στην καρδιά του νέαρχου δεν επουλώθηκε ποτέ. Πήρε 2 φορές προαγωγή, ξεκίνησε τη δική του οικογενειακή επιχείρηση και ο πλούτος του πολλαπλασιάστηκε, αλλά η μόνη του λύπη ήταν το κενό που άφησε πίσω του το νεκρό κοριτσάκι του. Μια μέρα, ο νέαρχος επέλεξε να κάνει ένα τεστ DNA για να μάθει περισσότερα για το γενεολογικό του δέντρο. Αφού κοίταξε μερικές φωτογραφίες σε ένα παλιό οικογενειακό άλμπουμ, του ήρθε η ιδέα και του κίνησε την περιέργεια για το ποιοι θα μπορούσαν να είναι οι μακρινοί συγγενείς του. Παρήγγειλε ένα σετ για εξέταση DNA στο σπίτι και έστειλε τα δείγματά του, χωρίς να γνωρίζει ότι θα ξεδιπλώσει την από καιρό κρυμμένη αλήθεια για το μωρό που νόμιζε ότι είχε πεθάνει. Ο νέαρχος δεν περίμενε τίποτα καινούριο από το τεστ, εκτός από πληροφορίες για τους μακρινούς συγγενείς του και τις γενετικές ασθένειες που μπορεί να έχει. Όμως προς έκπληξή του, ανακάλυψε με ένα ανώνυμο κορίτσι κατά 99%. «Ποια είναι αυτή η κοπέλα και γιατί το DNA μου ταιριάζει μαζί της?» αναρωτήθηκε. Καθώς έψαχνε για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το κορίτσι, δεν μπορούσε να βρει τίποτα άλλο. Παράξενο, πώς τη λένε και ποια είναι? Γιατί αυτές οι λεπτομέρειες δεν αναφέρονται εδώ? Ο νέαρχος έκατσε πίσω σε μια βαθιά σκέψη και ξαφνικά θυμήθηκε τη ζωή των πάρτι και των τυφλών επαφών που απαλάμβανε κατά τη διάρκεια των φοιτητικών του χρόνων. Ένοχος για το παρελθόν του, εξομολογήθηκε τις υποψίες του στη σύζυγό του Άντρεα.
Γλυκιά μου, πάντα ήθελα να σου το πω. Θα πρέπει να γνωρίζεις ήδη ότι γλεντούσα πολύ κατά τη διάρκεια του πανεπιστημίου και μάλιστα τα έφτιαχνα και με μερικές τυχαίες κοπέλες που γνώρισα. Η Άντρεα προβληματίστηκε για το τι εννοούσε ο νέαρχος. Ήξερε για το παρελθόν του, αλλά δεν είχε ιδέα γιατί ανέφερε αυτό το θέμα τώρα. Έκανα ένα τεστ DNA και περιέργως ταιριάζω με μία ανώνυμη κοπέλα, αλλά δεν ξέρω πώς και ποια είναι, αποκάλυψε. Καθώς η σύζυγός του χλώμιασε ξαφνικά, υπέθεσε ότι είχε μάθει το μυστικό της και άρχισε να κλαίει, προκαλώντας του φρενίτιδα. «Γλυκιά μου, σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με που έκρυψα την αλήθεια». Εκείνη είδε «Ποια αλήθεια?» «Λυπάμαι, η κόρη μας είναι ακόμα ζωντανή. Την έδωσα για υιοθεσία μόλις γεννήθηκε, γιατί δεν ήθελα να κάνω παιδιά τόσο νωρίς. Ποτέ δεν ήθελα παιδιά. Απλά η εγκυμοσύνη ήταν τυχαία. Δεν ήθελα να δεσμευτώ, αλλά ήταν πολύ αργά. Ήθελα να ζήσω μια ζωή με πάρτι και διακοπές και ένιωθα ότι η απόκτηση παιδιών θα κατέστρεφε τα σχέδιά μου. Η κόρη μας τι?» Ο νέαρχος ήταν έξαλλος. Πήγε στο νοσοκομείο αμέσως όπου η Άντρια γέννησε το μωρό και πίεσε την νοσοκόμα παρακολουθούσε τον τοκετό για λεπτομέρειες. Αποδείχτηκε ότι το κορίτσι γεννήθηκε υγιή και είναι υγιέστατο και στάλθηκε με τη μητέρα του λίγες μέρες μετά τον τοκετό. Ο νέαρχος όρμησε στο σπίτι και απείλησε την Άντρια ότι θα τη χώριζε. Φοβόμενη κάτι τέτοιο, αποκάλυψε τη διεύθυνση της ανάδοχης οικογένειας όπου άφησε το μωρό πριν από 14 χρόνια. Την επόμενη μέρα, ο νέαρχος πέταξε τα χαρτιά του διαζυγίου στο πρόσωπο της Άντρεα, λέγοντάς της ότι ήταν η μόνη τιμωρία που μπορούσε να σκεφτεί για αυτό που έκανε. Μετά από μια μακρά νομική διαμάχη, ο νέαρχος και η Άντρεα χώρισαν. Εκείνος πήρε όλα τα χρήματα από τον κοινό του τραπεζικό λογαριασμό. Στη συνέχεια, ο νέαρχος ξεκίνησε μια αποστολή. Αυτή ήταν να συμφιολιωθεί με την κόρη του. Ο νέαρχος δεν ήξερε ότι δεν θα ήταν τόσο εύκολο, επειδή το κορίτσι είχε ζήσει όλη της τη ζωή, θεωρώντας ότι ο πατέρας της δεν την ήθελε και την μισούσε. Ο νέαρχος έφτασε στο κατόφλι της ανάδοχης οικογένειας που μεγάλωσε την κόρη του και παρακάλεσε να τη στείλουν μαζί του. «Γιατί ήρθες?» «Μας είπαν ότι εξ αρχής δεν θέλατε την κόρη σας, την Ελίζα. Εμείς την υιοθετήσαμε και τη μεγαλώσαμε για τόσα χρόνια. Σας μισεί. Φύγετε», είπε θυμωμένη. Αλλά η καρδιά του νέαρχου δεν μπορούσε να το δεχτεί. «Θέλω να δω την κόρη μου. Μόνο μία φορά. Σε παρακαλώ. Μόνο μία φορά», φώναξε. «Η πρώην σύζυγός μου σας είχε πει ψέματα. Εγώ αγαπώ την κόρη μου». Μετά από μια στιγμή σκέψης, η οικογένεια συμφώνησε και ζήτησε από τον νέαρχο να ξαναπάει την επόμενη μέρα. Συναντήθηκε με την κόρη του στον Καζόν. Την επόμενη μέρα ήταν η πιο οδυνηρή συνάντηση που είχε γίνει ποτέ και του έφεραν δάκρυα στα μάτια. Ενώ ήταν χαρούμενος που είδε το παιδί του, που δεν ήξερε ποτέ ότι υπήρχε, του ράγισε η καρδιά όταν σκέφτηκε τα πόσα έχει υποστεί χωρίς τη δική του συμμετοχή στη ζωή της. Ο νέαρχος έκανε αργά βήματα προς το μέρος της. Είχε άγχος για το πώς θα αντιδρούσε. «Αγάπη μου Λίζα, είμαι ο μπαμπάς σου», είπε κλαίγοντας. «Ήρθα για σένα». «Γιατί ήρθες τώρα?» «Δεν θέλω να σε δω. Οι γονείς μου είπαν ότι ήρθες για μένα. Σε μισώ γιατί ποτέ δεν με ήθελες. Φύγε, γιατί δεν με χρειάζεσαι τώρα». Η καρδιά του νέαρχου κόπηκε στα δύο. Της έδειξε τα χαρτιά από τα αρχεία του νοσοκομείου και τις φωτογραφίες από τα παιχνίδια και το παιδικό δωμάτιο που είχε, προσπαθώντας να απομακρύνει έτσι την παρεξήγηση. «Πάντα ήθελα ένα μωρό, αλλά η μαμά σου σε έκρυβε από μένα. Πάντα σε αγαπούσα και μου έλειπες τόσο πολύ.
Νόμιζα ότι είχες πεθάνει. Η μαμά σου με έκανε να πιστέψω όλα τις τα ψέματα. Είπε αυτά τα λόγια ξεσπώντας σε λυγμούς. Σε αυτό το σημείο η Λίζα συνειδητοποίησε ότι ο νέαρχος λυπόταν ειλικρινά και είχε έρθει να συμφιλιωθεί μαζί της. «Με αγαπάς ακόμα», του είπε, «αλλά έχεις ακόμα την ίδια σπίθα που είχες όταν έτρεξες στο σπίτι να με κρατήσει στην αγκαλιά σου όταν γεννήθηκα», τον ρώτησε. «Την έχω, αγάπη μου. Έχεις μεγαλώσει, αλλά είσαι ακόμα εκείνο το μωρό που ήθελα να δω και να αγκαλιάσω», απάντησε ο νέαρχος με δάκρυα να τρέχουν στα μάτια του. Συγκινημένη από την αγάπη του πατέρα της για αυτήν, η Λίζα συμφώνησε να μετακομίσει μαζί του, αλλά υπό έναν όρο. Θα της επέτρεπε ακόμα να βλέπει τους θετούς τους γονείς της. 2 μέρες αργότερα, ο νέαρχος επέστρεψε στο σπίτι με την κόρη του. Ήταν ο πιο ευτυχισμένος μπαμπάς εκείνη την ημέρα. Η Λίζα ξέσπασε κλάματα, βλέποντας το παιδικό της δωμάτιο, το οποίο ο νέαρχος το είχε ακόμα κρατήσει. «Σ' αγαπώ, μπαμπά», του φώναξε, αγκαλιάζοντας τον πατέρα της, ο οποίος εκείνη την ημέρα ήταν με δάκρυα χαράς.